Η ιατρική διαφήμιση αποτελεί ένα ιδιαίτερα ευαίσθητο πεδίο, καθώς σχετίζεται άμεσα με την υγεία, την ευημερία και τις καθοριστικές επιλογές ζωής των ανθρώπων. Σε αντίθεση με την εμπορική προβολή άλλων κλάδων, η παρουσίαση ιατρικών υπηρεσιών ή επαγγελματιών υγείας διέπεται από αυστηρούς νομικούς και δεοντολογικούς κανόνες, που στοχεύουν στην προστασία του ασθενούς και στη διατήρηση της αξιοπιστίας του ιατρού. Μια εταιρεία με εξειδίκευση στο digital marketing για γιατρούς δίνει έμφαση σε αυτήν την υπευθυνότητα και κινείται πάντα με σεβασμό στο πλαίσιο που ορίζει ο κώδικας ιατρικής δεοντολογίας, οι κατευθυντήριες του Ιατρικού Συλλόγου και οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί. Η παραπλανητική διαφήμιση, οι υποσχέσεις εγγυημένων αποτελεσμάτων και οι συγκρίσεις με άλλους επαγγελματίες υγείας απαγορεύονται ρητά. Το περιεχόμενο πρέπει να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο και να μην βασίζεται σε συναισθηματική εκμετάλλευση, φόβο ή ψεύτικες ελπίδες.